Άμα κάνετε 10 θα είναι ρεκόρ. Δεν μπορεί με την κάμερα ρε. Αγχώνεται το παιδί. Έλα. Είτε στυλ. Μπράβο Άλεξ. Είτε στυλ. Το δείρεις. Βλέπουμε δύο επαγγελματίες ταινίστες κάνουν προπόνηση για το Ρολάν Γκαρός στην παραλία. Ο ένας είναι ονόματι πρωταθλητής στους παραολυμπιακούς αγώνες Σίδνεϊ και Αθήνας, καθώς διαθέτει δύο ξύλινα πόδια. Είναι ο κύριος που χαιρέτησε. Ο άλλος ονομάζεται δεύτερος στους παραολυμπιακούς του Σίδνεϊ και της Αθήνας λόγω λοβοτομής και εγχείρησης εγκεφάλου. Μπράβο γόρι μου. Τι είναι έχασες. Το πήρε. Πρέπει, δεν ξέρω αν το πήρα. Όπως βλέπουμε και είναι φυσικό, το επίπεδο είναι λίγο χαμηλότερο, αλλά πρέπει να στηρίξουμε αυτά τα παιδιά. Ρε μαλάκα Γιώργη, πάρε. Πέθανε μαλάκα. Μαλάκα θα την πάω παίξουμε λίγο. Οι δυσκολίες και οι ατυχίες και οι αποτυχίες είναι μέσα στο πρόγραμμα. Η παραλία φωνάζει. Όπως βλέπουμε εδώ, αθλητής νούμερο 2 ξεκινάει με σερβίς. Παρόλο που είναι κουραστικά για τα μάτια και το μυαλό, ας στηρίξουμε την προσπάθεια των παιδιών. Θα κάτσουμε πέρα. Είναι η δύναμη από τα πόδια που δεν έχει μεταφερθεί στα χέρια. Πες τι έκανε ρε μαλάκα. Όπως είναι λογικό στους παραολυμπιακούς αγώνες, κάνουμε διακοπές για νερό. Σωτήρη, κάνε λίγο ένα. Και όπως βλέπουμε συνεχίζουν ακάθεκτοι, παρά τα προβλήματα. Ο αθλητής νούμερο 1 αντιμετωπίζει πρόβλημα εγκεφαλικό και... Όπου η αναπηρία ίδια ρε φίλε. Δες το να. Μαλάκα κάνεις φιλαντήρ, δεν πειράζει. 3 σε 1. Πες να φύγει. Πρέπει να πούμε πως ο αγώνας είναι τελικός των ανδρών. Ο αγώνας είναι τελικός ανδρών στους παραολυμπιακούς, γι' αυτό βλέπουμε ένα μικρό θαραλέο θεατή μπροστά μας. Το κοινό γύρω παραλυρεί για... Μπράβο, πολύ καλά. Όχι ρε, παραλίγο το κάνετε 10. Πολύ καλό. Θα έχεις κάνει 10. Νομίζω μου κάνει. Γιατί λίγο πολύ. Ξανά. Παίξτε μόνο καλύτερα. Όπως βλέπουμε πάνε να σπάσουν το παγκόσμιο ρεκόρ. Αυτή τη στιγμή έχουν κάνει ήδη 7, 10. Πολύ καλά φίλε, δεν πειράζει.